επιβεβαιώνονται όλο και περισσότερο όσο περνάει η ώρα οι πληροφορίες που είδαν χθες Κυριακή το φως δημοσιότητας και που ανέφερε η ενημερωτική ιστοσελίδα Forbes για μια πολύ μεγάλη απώλεια που υπέστη η ρωσική πολεμική αεροπορία, χάνοντας 2 σημαντικά αεροσκάφη που επιχειρούσαν εκείνη τη στιγμή στην Αζωφική θάλασσα, ένα επτάμενο ραντάρ Μπεργέφ Α50 και ένα επτάμενο κέντρο διοίκησης Ηλιούσιν 22. Αν και δεν γνωρίζουμε τι ακριβώς προκάλεσε την κατάρριψή τους, καθώς κάποιες πληροφορίες μιλούν για φίλια πυρά που δέχτηκαν, κάτι που φαντάζει αρκετά δύσκολο, καθότι οι πτήσεις που πραγματοποιούσαν ήταν η ίδια το τελευταίο χρονικό διάστημα, ενώ άλλοι λένε για κατάρριψη από ουκρανικά αντιεροπορικά συστήματα, η απώλειά τους αναμένεται να επηρεάσει εν μέρη την επιχειρησιακή δράση των ρωσικών ενόπλων δυνάμεων, κυρίως όσον αφορά τα πυραυλικά χτυπήματα στο έδαφος Ουκρανίας. Αυτό επισήμανε και η ουκρανική πλευρά με δηλώσεις της επικεφαλής τύπου Νατάλια Χούμενιουκ, ενώ νωρίτερα είχε σπεύσει ο αρχηγός του Ουκρανικού στρατού, στρατηγός Βαλέρι Ζαλούζνη, να πει ότι ήταν οι ουκρανικές δυνάμεις αυτές που τα κατέρριψαν, βάζοντας μάλιστα και ένα χάρτη με τα στίγματα των αέριων μέσων που πετούσαν στην Αζωφική θάλασσα, με τα 2 από αυτά να χάνονται, ενώ φυσικά η ρωσική πλευρά δεν πρόκειται να προβεί σε επιβεβαίωση της μεγάλης αυτής απώλειας. Αν και η Ρωσία λοιπόν δεν έχει πάρα πολλά από αυτά τα αεροσκάφη, αναμένεται να τα αναπληρώσει. Αλλά αυτό που παραμένει πιο σημαντικό από όλα είναι το πώς οι Ουκρανοί τα χτύπησαν, αφού πετούσαν στην Αζωφική θάλασσα, μακριά από τα μέτωπα του πολέμου, και όπως επισημαίνει και το Forbes, η πιο εξελιγμένη αντιεροπορική πύραυλη που διαθέτει η Ουκρανία, οι Patriot, έχουν εμβέλεια μέχρι 160 χιλιόμετρα. Δηλαδή φτάνουν οριακά έως εκεί. Αυτό βέβαια είναι πλέον δουλειά των ρωσικών ενόπλων δυνάμεων να το ανακαλύψουν, που πολύ πιθανόν να απαντήσουν στους Ουκρανούς με μια πυραυλική κόλαση απόψε το βράδυ.